Έχουμε πραγματικά αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Πάμε τώρα σε μια άλλη ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία, αφορά στο περιβάλλον. Την πρωτοβουλία αυτή πήραν λοιπόν 21 βιομηχανίες της χώρας και αφορά στη διαχείριση των αποβλήτων τους. Αποφάσισαν να αξιοποιούν η μία τα απόβλητα της άλλης και με αυτόν τον τρόπο να αποκτούν την πρώτη ύλη για την παραγωγή των προϊόντων τους. Με την ανακύκλωση αυτή εκτιμάται ότι τα βιομηχανικά απόβλητα θα μειωθούν στην Ελλάδα κατά 80%. Ήδη η χώρα μας αντιμετωπίζει εξάλλου και μια καταδίκη από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για την ανεξέλεγκτη διάθεσή τους. Τα υπολείμματα από την επεξεργασία των αστικών λιμάτων στην Ψιτάλια διατίθενται για καύσιμη ύλη στις τσιμεντοβιομηχανίες. Τα παλιά αυτοκίνητα αξιοποιούνται από τη χαλιβουργία και τις εταιρείες πετρελοειδών. Όμως τα περισσότερα από τα βιομηχανικά απόβλητα δεν ανακυκλώνονται. 21 από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες της χώρας αποφάσισαν να αποκτούν πρώτη ύλη για τα προϊόντα που παράγουν, αξιοποιώντας η μία τα απόβλητα της άλλης. Και αυτό το παράδειγμα στο εξωτερικό υπάρχει. Στην Αγγλία υπάρχει ένα εκτεταμένο δίκτυο εταιριών που τροφοδοτεί η μία με τα απόβλητά της τη δεύτερη. Τα πρώτα αποτελέσματα αυτού του πράσινου συνασπισμού των βιομηχανιών της χώρας μας αναμένονται μέσα στο 2010. Κάθε χρόνο υπολογίζεται ότι παράγονται στη χώρα μας περισσότεροι από 2 εκατομμύρια τόνοι βιομηχανικών αποβλήτων. Η διάθεση του μεγαλύτερου μέρους αυτής της ποσότητας είναι σήμερα ανεξέλεγκτη, γεγονός που απειλεί τη χώρα μας με μία ακόμα καταδίκη από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Στη χώρα μας παράγονται κάθε χρόνο και περίπου 5 εκατομμύρια ηλεκτρονικά απορρίμματα. Για την ώρα ανακυκλώνονται τα 3. Οι χαλιβουργίες μπορεί να παίρνουν το σίδερο από αυτές τις συσκευές, από τις συσκευές τις ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές, τις σιδηρούχες, μόνο μέσα από τους ανακυκλωτές. Η μεγάλη όμως ακόμα ανοιχτή πληγή είναι οι παράνομες χωματερές. Η τριτοκοσμική εικόνα της Ελλάδας σε σχέση με τη διαχείριση αποβλήτων πρέπει να αλλάξει. Η χώρα μας θα πάψει να είναι η χώρα της καταδίκης από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και των προστίμων. Οι πρακτικές αυτές έχουν αρνητική επίπτωση στο κύρος της χώρας, στην αξιοπιστία μας, στην οικονομία και στην ανάπτυξη. Για κάθε μια από τις δεκάδες ακόμα ανεξέλεγκτες χωματερές, το πρόστιμο ξεπερνά το 1 εκατομμύριο ευρώ το μήνα. Πρώτος στόχος λοιπόν αυτού του πράσινου συνασπισμού είναι να ανακυκλωθούν περίπου 200.000 τόνοι βιομηχανικών αποβλήτων. Τώρα με ποιον τρόπο θα γίνει αυτό θα μας εξηγήσει ο κύριος Παναγιώτης Κιαδάς. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ που με καλέσατε. Είστε αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών Ανακύκλωσης και Ενεργειακής Αξιοποίησης. Τα λέτε όλα με τον τίτλο σας. Είπαμε για μια καινούρια πρωτοβουλία. Πείτε μας λοιπόν για αυτό τον πράσινο συνασπισμό των 21 βιομηχανιών. Κοιτάξτε, ο ΣΕΒΙΑΝ είναι ένας σύνδεσμος ο οποίος αποτελείται από 21 βιομηχανίες, μεγάλες βιομηχανίες, οι οποίες δραστηριοποιούνται ακριβώς σε αυτόν τον χώρο. Στην ανακύκλωση διαφόρων υλικών, είτε προέρχονται από την αστική χρήση είτε τη βιομηχανική χρήση, και στον κλάδο της ενεργειακής αξιοποίησης, ο οποίος, όπως καταλάβετε, είναι και το δεύτερο κομμάτι του διακριτικού μας ονόματος. Και αφορά βιομηχανίες όπως μπορεί να είναι τσιμέντου, χάλιβα. Θα σας εξηγήσω ακριβώς. Καταρχήν δραστηριοποιούμαστε στον τομέα της διαχείρισης των αστικών και των βιομηχανικών αποβλήτων, και οι βιομηχανίες αυτές αποτελούνται, όπως είπατε, από την τσιμεντοβιομηχανία, η οποία είναι ένας κατεξοχήν αποδέκτης επεξεργασμένων αποβλήτων. Λόγω της παραγωγικής διαδικασίας μπορεί να αποδεχτεί αυτά τα απόβλητα και να τα διαχειριστεί με έναν ασφαλή τρόπο για το περιβάλλον. Είναι χαλιβουργίες, βιομηχανίες αλουμινίου, άλλες βιομηχανίες οι οποίες αξιοποιούν βιοαέριο, αστικά απορρίμματα και παράγουν χρήσιμα προϊόντα τα οποία συνεχίζουν τον κύκλο ζωής. Μάλιστα, τώρα ο στόχος ποιος είναι με τα βιομηχανικά απόβλητα, γιατί αυτά είναι και τα επικίνδυνα και γι' αυτό ανησυχεί ο περισσότερος κόσμος? Κοιτάξτε, σύμφωνοι, τα βιομηχανικά απόβλητα ναι μεν αποτελούν ένα μικρότερο μέρος των προσδιαχείριση απορριμμάτων ή αποβλήτων, αλλά έχουν δυνητικά μεγαλύτερες επιπτώσεις προς το περιβάλλον. Σε ό,τι αφορά στα βιομηχανικά, θα μπορούσα να πω ότι πρέπει να υπάρξει, αν θέλετε, ένα παζλ, όπου πρέπει να μπουν διαφορετικά κομμάτια. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια βάση πάνω στην οποία θα χτίσετε, γίνεται κάποια αξιοποίηση βιομηχανικών αποβλήτων με τη μορφή της ανακύκλωσης? Κοιτάξτε, σαφώς και υπάρχει μια πολύ μεγάλη υποδομή, η οποία έχει αναπτυχθεί από τον ίδιο τον ιδιωτικό τομέα. Οι μεγάλες βιομηχανίες από μόνες τους έχουν αναπτύξει αυτή τη δυνατότητα. Είναι και η ευθύνη του ρηπαίνοντος που πρέπει να πληρώνει και πρέπει να προχωρήσει. Το πρόβλημα βέβαια δεν είναι μόνο για αυτές τις μεγάλες βιομηχανίες, οι οποίες έχουν αναπτύξει τις υποδομές, γιατί υπάρχουν και άλλες. Στο σύνολο είναι το πρόβλημα. Είναι ένα συνολικό πρόβλημα. Και όπως είπα, ναι, μεν υπάρχουν κάποιες υποδομές, υπάρχουν όμως κάποια απόβλητα, και αυτό το βλέπουμε σε όλες τις προηγμένες οικονομίες. Παντού υπάρχει ένα κατάλοιπο. Και κάτι πρέπει να το κάνουμε. Και στην Ελλάδα
δυστυχώς δεν υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες, ακόμα και για αυτούς, αν θέλετε, τους σοβαρούς επιχειρηματίες, τις σοβαρές βιομηχανίες, οι οποίες θέλουν να διαχειριστούν σωστά τα απόβλητά τους, δεν έχουν τις δυνατότητες που, παραδείγματος χάρη, έχει μια ανταγωνιστική βιομηχανία στη Γερμανία, στην Αγγλία, στη Γαλλία. Αυτό αφορά τη στήριξη του κράτους, αφορά την οικονομική ενίσχυση. Σε ποιο κομμάτι θεωρείτε ότι δεν έρχεται αυτή η στήριξη? Θα σας εξηγήσω. Και αν είναι εφικτό να γίνει κιόλας. Και γι' αυτό σας είπα ότι είναι ένα παζλ. Καταρχήν πρέπει να υπάρχει, αν θέλετε, η βούληση από τον ιδιωτικό τομέα, το οποίο νομίζω κατεξοχήν υπήρχε και υπάρχει ακόμα. Δηλαδή, ο ιδιωτικός τομέας δεν απαιτεί από την πολιτεία να του δημιουργήσει αυτές τις υποδομές. Εμείς και ως σύνδεσμος, αλλά και αν θέλετε και άλλες βιομηχανίες και άλλες εταιρείες εκτός του συνδέσμου, είναι διατεθειμένες να επενδύσουν σε αυτόν τον τομέα, γιατί είναι σαφώς μια μεγάλη ανάγκη της χώρας μας. Αυτό που χρειάζεται είναι καταρχήν η στήριξη. Ανάγκη και υποχρέωση, θα συμπληρώσω εγώ. Σαφώς. Γιατί και τα πρόστιμα καραδοκούν. Σαφώς. Καταρχήν πρέπει να υπάρχει η κοινωνική στήριξη, η στήριξη του κοινωνικού συνόλου, και εδώ νομίζω ότι είναι μια μεγάλη πρόκληση που αντιμετωπίζουμε ως σύνδεσμος. Γιατί πρέπει όλοι να αντιληφθούμε, μιλάω ως κοινωνία, ότι δεν μπορούμε να έχουμε βιομηχανία χωρίς να έχουμε και τις υποδομές διαχείρισης των καταλήπων της βιομηχανίας. Όλοι θέλουμε τη βιομηχανία, όλοι θέλουμε, αν θέλετε, αυτή την προστιθέμενη αξία που προσθέτει, τις θέσεις εργασίας. Αλλά όταν μια εταιρεία προσπαθήσει να κάνει την παραμικρή υποδομή, όλοι βγαίνουν έξω και λένε πήγαινε κάπου αλλού. Και δεν λειτουργεί έτσι. Μακριά από την αυλή μου, λοιπόν. Μακριά από την αυλή μου. Είναι το κλασικό φαινόμενο του μακριά από την αυλή μου. Σε ό,τι αφορά την τεχνολογική υποδομή αλλά και την τεχνογνωσία για όλα αυτά, υπάρχουν στην Ελλάδα? Κοιτάξτε, δεν θα σας έλεγα ψέματα αν σας έλεγα ότι στην Ελλάδα είμαστε πρωτοπόροι. Η αλήθεια είναι ότι οι κεντροευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες, αν θέλετε, προώθησαν και τις πιο αυστηρές νομοθεσίες και τις προωθούν, θα ξέρετε φυσικά ότι η περιβαλλοντική νομοθεσία βρίσκεται σε έναν τεράστιο οργασμό τα τελευταία 15 χρόνια. Νομίζω ότι εμείς υπολοιπόμαστε και δυστυχώς τρέχουμε να προλάβουμε. Εμείς υπολοιπόμαστε και υπολοιπόμαστε φυσικά και στην εφαρμογή αυτών των τεχνολογιών. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες πρωτοπόρες εταιρείες, οι οποίες προέρχονται κυρίως από την Κεντρική Ευρώπη, η Γερμανία, Δανία, Αυστρία, οι οποίες έχουν αναπτύξει αυτές τις τεχνολογίες, είτε πρόκειται για την ασφαλή ενεργειακή αξιοποίηση αποβλήτων, την ασφαλή διάθεσή τους. Υπάρχει η τεχνολογία. Και η τεχνολογία, πρέπει να σας πω, ότι έχει κάνει τεράστια βήματα τα τελευταία 10 χρόνια, απλούστατα γιατί η βιομηχανία αυτών των χωρών προέβλεψε ότι θα υπάρξει μεγάλη ανάγκη λόγω των νομοθετημάτων που ήρθαν αργότερα. Επομένως υπάρχει τεχνολογία. Κύριε Σκιαδά, για να το καταλάβουμε και καλύτερα, πώς θα γίνεται αυτή η ανακύκλωση? Μπορείτε να μας φέρετε ένα παράδειγμα πώς η μία βιομηχανία μπορεί πραγματικά να αξιοποιήσει τα απόβλητα της άλλης ως πρώτη ύλη? Καταρχήν, έχουμε πάρα πολλά σημερινά παραδείγματα. Δεν χρειάζεται να ανατρέξουμε στο μέλλον για να βρούμε τέτοια παραδείγματα. Ευχαρίστω να σας κάνω και αυτό. Κλασικά παραδείγματα αποβλήτων της βιομηχανίας που αξιοποιούνται σε μια άλλη παραγωγική διαδικασία είναι, όπως αναφέραμε και στην ημερίδα σήμερα, σκορίες. Είναι απόβλητα από τη χαλιβουργία, τα οποία αξιοποιούνται ως ασφαλτοτάπητες. Αποτελούν μια χαρά αντιολισθηρά υλικά. Έπειτα από μια απλή σχετικά διεργασία, αντικαθιστούν υλικά αδρανή, τα οποία θα έπρεπε να πάμε σε ένα λατομείο να τα πάρουμε. Στην τσιμεντοβιομηχανία γίνεται αξιοποίηση βιομάζας, γίνεται αξιοποίηση επεξεργασμένων αδρανών υλικών, γίνεται επεξεργασία καταλήπων πετρελαιοειδών. Κάποια απόβλητα τα οποία είναι επικίνδυνα και τα οποία πρέπει να τα διαχειριστούμε ως επικίνδυνα, έπειτα από μια προεπεξεργασία, αν θέλετε, καθιστούνται ως αξιοποίηση με εναλλακτικά καύσιμα. Και πάλι αντικαθιστούν φυσικούς πόρους. Αντικαθιστούν κάρβουνο, αντικαθιστούν φυσικό αέριο, πετρέλαιο. Οπότε συμπερασματικά, κύριε Σκιαδά, το πρώτο βήμα και μετά την επαφή που είχατε σήμερα ως σύνδεσμος για πρώτη φορά με την ηγεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος, ποιο είναι το επόμενο πρώτο βήμα? Κοιτάξτε, καταρχήν πρέπει να σας πω ότι εμείς είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με την ημερίδα, γιατί είδαμε ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από όλα τα κόμματα, καταρχήν, και φυσικά από την σημερινή κυβέρνηση. Και αυτή χρειάζεται. Χρειάζεται μια συνολική υποστήριξη για να προχωρήσουμε στα επόμενα βήματα. Καταρχήν χρειάζεται σαφώς να μπουν οι θεσμοί. Πρέπει να υπάρξει, αν θέλετε, η θεσμική υποστήριξη για να προχωρήσουν κάποια μέτρα. Κυρίως για τα αστικά. Γιατί τα αστικά, αν θέλετε, όλο αυτόν τον καιρό κινούμασταν χωρίς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε μια ξεκάθαρη προοπτική για το πού θα βρισκόμαστε του χρόνου ή σε 2 χρόνια. Σε ό,τι αφορά στα βιομηχανικά, εκεί νομίζω επίσης είναι μια μεγάλη πρόκληση του ΣΕΒΙΑΝ να προσπαθήσει και να ανοίξει έναν διάλογο και να εξηγήσει σε όλους τους κοινωνικούς εταίρους ότι αυτές οι υποδομές που πρέπει να κατασκευαστούν καταρχήν είναι απαραίτητες. Βεβαίως, και γιατί μετά το διάλογο θα πρέπει να περάσουμε και στην πράξη και άμεσα. Γιατί είναι πολύ πιο ασφαλές να διαχειριστούμε αυτά τα επικίνδυνα
βιομηχανικά απόβλητα σε συγκεκριμένους χώρους που είναι ελεγχόμενοι, που θα μπορείτε κι εσείς να έρθετε με την κάμερά σας να δείτε πώς διαχειρίζεται, από το σημερινό business as usual, το οποίο είναι, όπως ξέρετε, έτσι. Πρέπει να υπάρχει λοιπόν ασφάλεια, το δικαίωμα των πολιτών στην ενημέρωση, να εξασφαλιστεί η συνένεση για να προχωρήσετε. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε κοντά μας. Ευχαριστώ. Γεια σας. Και εμείς να συνεχίσουμε με τα σωματεία εθελοντών αλλά και με τις μη κερδοσκοπικές οργανώσεις,